Με την ευκαιρία αυτή που μιλάμε εδώ στο κανάλι αυτό, θέλω να απευθυνθώ και στα ελληνικά σε όλους τους νέους εκείνους που θέλουν να μάθουν τη μητρική τους γλώσσα, τη γλώσσα της γιαγιάς τους, του παππού τους, τα μακεδονικά, και τη γλώσσα που μιλούσε και ο Αλέξανδρος, διότι ο Αριανός λέγει κάπου σε μία παράγραφο, όταν ο Αλέξανδρος ήθελε να μιλήσει στους στρατηγούς του μυστικά, μιλούσε στην αυτού διάλεκτο, αυτού διαλέκτο μιλούσε, δηλαδή στη μητρική του γλώσσα. Άρα ποια ήταν η μητρική του γλώσσα? Η μακεδονική. Τα ελληνικά πράγματι τα έμαθε από τον Αριστοτέλη. Όπως σήμερα μαθαίνουμε τα αγγλικά εμείς οι Έλληνες, ή τα γαλλικά ή τα γερμανικά, έτσι και ο Αλέξανδρος, ο Μακεδόνας, έμαθε τότε στα ελληνικά. Αλλά ο Αλέξανδρος ήταν Μακεδόνας και από υπηρώτισσα μητέρα. Οπότε δεν ήταν Έλληνας, ήταν Μακεδόνας ή και μισός υπηρώτης.